Για σήμερα εγκέφαλος Bosch Κέφικο από Kia Ceed 1400 κυβικά βενζίνη, εκείνη την εποχή που ήταν 2008, 9, 10. Βλάβη με immobilizer, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, εξαφανίστηκε το λαμπάκι του immobilizer και χτυπάει μίζα και δεν παίρνει μπρος. Πάμε να κάνουμε backup τον εγκέφαλο και να τον ξεκλειδώσουμε. Θα δημιουργήσω το φάκελο και αρχείο. Πάμε να τα κάνουμε backup από τα δεδομένα του τώρα. Okay. Το διάβασε. Ωραία. Πάμε να κάνουμε τώρα backup και τη μεγάλη τη μνήμη. Flash bin. Και στη μεγάλη μνήμη το αρχείο θα είναι πολύ μεγαλύτερο και έχει όλα τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του εγκεφάλου. Έχουμε το διακόπτιστον. Πάμε να το διαβάσουμε τώρα. Βλέπω εφαρμόσαν και αυτή εδώ πέρα περιοχή OTP Protect One Time Protect, δηλαδή η περιοχή που γράφεται μία φορά από το εργοστάσιο παραγωγής. Το διαβάζει και το γράφει, το διαβάζει αρκετά γρήγορα ώστε να κάνουμε όλα backup τα αρχεία, τα δεδομένα και έπειτα να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS, να τα επεξεργαστούμε και να τα διορθώσουμε ώστε το αυτοκίνητο να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος και να πάρει πια το αυτοκίνητο μπρος. Το θέμα του ήταν ότι προσπαθούσε 10 λεπτάκια να το βάλει μπρος και δεν μπορούσε και πλέον εξαφανίστηκε το κλειδί του immobilizer. Ωραία, μας είπε ότι έγινε backup και αυτό το αρχείο. Πάμε να το δούμε μια και αυτό το αρχείο μας τώρα. Εδώ είναι και τα δύο τα αρχεία. Εδώ είναι το μικρό. Βλέπουμε κωδικός εδώ πέρα Bosch 13750 που ξεκινάει μέχρι κάτω. Έχουμε ένα καθαρό διάβασμα. Το ίδιο και το άλλο το αρχείο. Το ίδιο και εδώ πέρα νούμερα βλέπουμε 910-905 ένα S10, τα οποία αρκετά ταιριάζουν και με εδώ πέρα. Πάμε να δούμε και το Mi 17 911. Mi 17 και το βλέπουμε εδώ πέρα σε αρκετά σημεία. Mi 17 911. Εδώ είναι οι χάρτες από το 1400 κυβικά αυτοκίνητο με τα 109 άλογα, 105 άλογα πόσο ήταν. Πάμε να κάνουμε τώρα τις κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS ώστε να ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Έγιναν οι κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS ώστε ο εγκέφαλος να ξεκλειδώσει και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Το πάνε να τις περάσει μέσα τις αλλαγές στον εγκέφαλο, να τις γράψει. Θέλει το χρόνο του φυσικά. Το αρχείο είναι μεγάλο. Εδώ έχουμε και τον εγκέφαλο μας.
διαδικασία ολοκληρώθηκε. Κλείνω το διακόπτη. Τέλος της διαδικασίας, ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος, τον κουμπώνουμε πάνω στο αυτοκίνητο και είναι έτοιμο να πάρει μπρος αυτό το ακινητοποιημένο Kia Ceed 1400 κυβικά. Είναι ο ίδιος ο εγκέφαλος και στα Hyundai i30 με τα ίδια προβλήματα. Το λαμπάκι του immobilizer όταν ανοίγουν διακόπτη δεν ανάβει και δεν αφήνει να πάρει μπρος στο αυτοκίνητο. Και τώρα είμαστε στο αυτοκίνητο. Το λαμπάκι του immobilizer δεν θα ανάψει. Και το αυτοκίνητο πήρε μπρος. Να το λαμπάκι immobilizer δεν θα ανάψει και το αυτοκίνητο θα πάρει μπρος.